Μιλήσαμε πριν από λίγο με τον Κωνσταντίνο Αργυρό. Πραγματικά, Ζήνα, δεν μπορούσε να αρθρώσει λέξη. Ήταν συντετριμένος, βρίσκεται από το πρωί στο νοσοκομείο, κλαίει, είναι πάρα πολύ στεναχωρημένος και μας είπε χαρακτηριστικά ότι δεν μπορεί να πιστέψει ότι λίγες ώρες πριν ήταν με τον Παντελή Παντελίδη στο νυχτερινό κέντρο. Χθες το βράδυ, λοιπόν, η Δέσποινα Βανδύ, ο Παντελής Παντελίδης και ο Κώστας Μαρτάκης έκαναν πρόβες, αφού αύριο, αν όλα πήγαιναν καλά, θα είχαν πρεμιέρα. Πέρασε και από εκεί ο Κωνσταντίνος Αργυρός, αφού είχε ένα ραντεβού με τον Κώστα Μπερτάκη, και να σας πούμε ότι πρόκειται ο Κωνσταντίνος Αργυρός με τον Παντελή Παντελίδη να συνεργαζόντουσαν το καλοκαίρι. Ήταν, όπως μας είπε ο Κωνσταντίνος Αργυρός, χαρούμενος πάρα πολύ για την πρεμιέρα του, για τις εκδηλώσεις αγάπης των θαυμαστών του, και μάλιστα δεν μπορούσε να πιστέψει. Πρώτη φορά, λέει, μου το είπε αυτό: Κωνσταντίνε, είσαι φίλος και σε αγαπώ πολύ. Τον αγκάλιασε, τον φίλησε και είπαν ότι θα τα ξαναπούνε σύντομα. Μέχρι ποια ώρα ήταν μαζί? Μέχρι ποια ώρα ήταν μαζί? Ήταν μέχρι τις 12 το βράδυ. Μετά τις 12 πού πήγε ο Παντελίδης? Μετά ο Παντελής Παντελίδης παρέμεινε να κάνει πρόβες με τη Δέσποινα Βανδύ και τον Κώστα Μαρτάκη. Μέχρι το πρωί. Μέχρι και τις 4 η ώρα το πρωί, τουλάχιστον ξέρουμε τις τελευταίες μας πληροφορίες, ότι έκανε πρόβες. Μετά τις 4 μέχρι τις 8 και 20 που έγινε το τροχαίο, να δούμε από πού έφυγε ο Παντελής. Αυτό προσπαθούμε και εμείς, κύριε Σόμπολε, φυσικά να μάθουμε. Οι πληροφορίες είναι πολλές, είναι ανεπιβεβαίωτες ακόμα, και για να είμαστε σίγουροι να μιλήσουμε στον αέρα πρέπει να τις επιβεβαιώσουμε. Εντάξει, όπως πάντα επιβεβαιώνουμε. Το αστυνομικό ρεπορτάζ.